θα είναι εκτός απροόπτου. Δεν απειλείται, δεν είναι κοντά κάποιος άλλος. Αν κρατήσει αυτό το ρυθμό θα κάνει έναν πάρα πολύ καλό χρόνο. Στην ένατη διοργάνωση του Μαραθωνίου του Βόλου. Ο Κώστας Καρατζάς, αθλητής του Δημήτρη Τσεφαλή, που είναι συγγραφέας, προπονητής. Είναι ο άνθρωπος που έχει γράψει με τις εκδόσεις Sportbook το «Φέρνοντας κοντά τις μεγάλες αποστάσεις», το «Τρέχοντας για τον Καλιμάρμαρο», το «Πού τρέχει ο λογισμός σου». Η καθοδήγηση και η σωστή προπονητική επιμέλεια είναι πολύ σημαντικό για κάθε δρομέα όλων των κατηγοριών για να μπορούν να τρέχουν, να απολαμβάνουν αυτό που κάνουν χωρίς τραυματισμό. Όλοι οι τερματίσαντες δρομής στα 5 χιλιόμετρα έχουν πάρει ένα αναμνηστικό μετάλλιο, φυσικό μεταλλικό νερό Διός, αναμνηστικά έψα, μπανάνες Δόλ. Θα ξαναπούμε λίγο τα ονοματεπώνυμα για όσους δεν τα έχουν ακούσει και ξεκινάμε με τη γενική κατάταξη στα 5 χιλιόμετρα. 3 πρώτοι άντρες: Αλέξανδρος Παπαγιάννης, Ραφαήλ Κατσούλας, Κώστας Κωτίδης. 3 πρώτες γυναίκες: Ελένη Οικονόμου, Όλγα Λαβέρα, Ευδοκία Δήμητρα Παπα-Νικολάου. Ηλικιακές κατηγορίες στα 5 χιλιόμετρα. Έως 29, Γιάννης Χαχούδης, Άγγελος Τρουπούκης, Θοδωρός Γκέκος. 30-39, Κωνσταντίνος Κακαράτζας, Δημήτρης Φράγκος, Ευρυπίδης Μπουμπουλιώτης. Το 40-49, ηλικιακή κατηγορία: Χρυσοβαλάτης Γούρας, Δημήτρης Καρακώστας, Θεόφιλος Ρόζος. Το 50-59, Τριαντάφυλλος Πέγιος, Στέφανος Μαυρογιάννης, Σωτήρης Γουσόπουλος. Στο 60+, πάντα στα 5 χιλιόμετρα στην ηλικιακή κατηγορία 60+, Κώστας Κυριαζής, Ηλίας Αριγιάννης, Κλεάνθης Κουμαντέλης. Στις γυναίκες έως 29, Σταυρούλα Παπασακελαρίου, Γιάννα Κωνσταντίνα, Ευαγγελία Μπαλαμότ. Στο 30-39, Δήμητρα Γιαταγάνα, Χριστίνα Μητράκα, Δήμητρα Πουλούλη. Έχουμε το πρώτο δρομέα που έρχεται να τερματίσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε το πρώτο δρομέα. Και συνεχίζουμε. Δήμητρα Ζαχαράκη, Παραγιώτα Ιακωβάκη, Ματίνα Λίντζου είναι στο 40-49 στην ηλικιακή κατηγορία στα 5 χιλιόμετρα. 50-59, Γεωργία Μπαρούτα, Εύη Μιλωνά, Σωτηρία Καπέλιου. Και στο 60+ στις γυναίκες στα 5 χιλιόμετρα, Βέρα Πανθή, Ντέμα Ιωαννίδου, Γκέρντα Ντερέι. Είναι τα κορίτσια στο 60+. Για τις ηλικιακές κατηγορίες και γενική κατάταξη στα 5 χιλιόμετρα. Σε μία ώρα θα ξεκινήσουμε τις απονομές, οπότε για όλους όσοι θέλετε να είστε στο βάθρο των απονομών, να έρθετε σε μία ώρα εδώ στο χώρο που είναι οι απονομές, δίπλα στο περίπτερο της Σουζούκη Σφακιανάκης, στη γιγαντοοθόνη που είναι στο ύψος της αψίδας της Σουζούκη Σφακιανάκης. Μπορείτε να παρακολουθείτε εικόνες από τη διαδρομή των 21 χιλιόμετρων.
διοργάνωση των 5 χιλιόμετρων. Συνεχίζουμε με τους τερματισμούς. Μπράβο, είναι σημαντικό. Όπως έχουμε πει, καμία προσπάθεια δεν είναι μικρή, καμία απόσταση δεν είναι λίγη. Μπράβο, συγχαρητήρια. Έχουμε τον πρώτο δρομέα που έρχεται. Ας κρατήσουμε ανοιχτό το χώρο, να μείνει ανοιχτός ο χώρος για τον πρώτο αθλητή που τερματίζει. Ένα ζεστό χειροκρότημα για αυτή την προσπάθεια. Φροντίστε να έχει χώρο ο δρομέας όταν τερματίσει. Μόνο οι επαγγελματίες, φωτογράφοι και κάμερες με φρεσκάδα έρχεται να τερματίσει. Κατάφερε να αποσπαστεί από τον δρομέα που τον ακολουθεί και έρχεται να τερματίσει στην πρώτη θέση ο Κώστας Καρατζάς, αθλητής του Δημήτρη Τσεφαλή από την One Step Beyond Endurance Team, με έναν εντυπωσιακό χρόνο 1:14:20 για τον Κώστα Καρατζά. Πραγματικά ήταν εντυπωσιακή η εμφάνισή του και ο τερματισμός. Βλέπετε οι δρομείς όταν πηγαίνουν στα όρια τους μπορούν να τα ξεπεράσουν. Ήρθε εδώ με 1:15. Σωστά, Κώστα? 1:14,5, έκανε κάτι λιγότερο. Μπράβο, θα τον ακούσουμε σε λίγο τον Κώστα Καρατζά. Και υποδεχόμαστε το δεύτερο δρομέα. Ο Βαγγέλης ο Μαγιόγλου, δυνατός δρομέας. Ξενόδο μας αντίκυρας είναι ο σύλλογος από τη Βιωτία που εκπροσωπεί ο αθλητής που τερμάτισε στη δεύτερη θέση. Και έχουμε και τον τρίτο δρομέα που τερματίζει. Είμαστε στα 21 χιλιόμετρα. Μπράβο στον Αριστίδη Κισλή. Ωραία κούρσα. Δυνατή προσπάθεια από τα Τρίκαλα, από το Running Club, ο Άρη Κισλής. Έχουμε τον Κώστα Καρατζά, να ακούσουμε λίγο. Ο Κώστας Καρατζάς, αθλητής του Δημήτρη Τσεφαλή, πήρε την πρώτη θέση στην ένατη διοργάνωση του Μαραθωνίου του Βόλου. Πώς ήταν η εμπειρία, Κώστα, και πώς διαχειρίστηκες όλη τη διαδρομή? Πολύ ωραία ήταν η εμπειρία. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινήσαμε αρκετά γρήγορα και λίγο καήκαμε κατά κάποιο τρόπο, αλλά μετά έπεσε ο ρυθμός, οπότε βρήκε ο καθένας τους χρόνους του κατά κάποιο τρόπο και πορευτήκαμε έτσι. Είχε ανταγωνισμό σε όλη την κούρσα, ο καιρός ήταν πολύ ωραίος, πολύ κόσμος, γενικά στη διαδρομή, όλα φανταστικά. Είχες μια καθοδήγηση από έναν γνωστό προπονητή, τον Δημήτρη Τσεφαλή. Πόσο σημαντικό είναι για έναν αθλητή του επίπεδου σου να έχεις τη σωστή προετοιμασία και τη σωστή καθοδήγηση? Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ο προπονητής, πέρα από προπονητής, είναι και μέντορας και φίλος κατά κάποιο τρόπο και ένας άνθρωπος που πιστεύει σε σένα και στις δυνατότητες σου, οπότε έχεις ακόμα έναν λόγο να προσπαθήσεις για το κάτι παραπάνω. Ευχαριστούμε τον Κώστα του Καρατζά. Θα τον δούμε μετά από μία ώρα και κάτι στο βάθρο ως νικητής του ημιμαραθωνίου. Συγχαρητήρια και πάλι, Κώστα. Βλέπουμε ότι έρχονται δρομείς. Κάποιοι είχαν αποσπαστεί και έχουν κάνει μια πραγματικά πολύ εντυπωσιακή προσπάθεια.
Κινέζη τερμάτισε, πολύ δυνατός δρομέας από την Αλβανία, στην 5η θέση, εξαιρετικός, με πολύ καλή πραγματικά εμφάνιση. Για όλα τα παιδιά που τερματίζουν μπορούν να χαράξουν στα 21 χιλιόμετρα το μετάλλιό τους. Στο περίπτερο που είναι η Σουζούκη Σφακιανάκης βρίσκεται ο χώρος που μπορείτε να χαράξετε το μετάλλιό σας. Λοιπόν, εκτός από τους πρώτους στη γενική κατάταξη ανδρών γυναικών και στις ηλικιακές κατηγορίες θα υπάρχουν και ομαδικές βραβεύσεις. Ο Όμιλος Ηρακλής, η Μίλη Λούλης, η Ριφάρμ, η Σόλιν, ο Παπαδόπουλος, ο Σύλλογος Δρομέων Τρικάλων, η Σμίν Λάρισσας και η Νίκη Βόλου είναι μέσα στις βραβεύσεις για τις ομαδικές κατηγορίες. Η προσπάθεια που κάνανε τα αγόρια με τα ποδήλατα να συνοδεύσουν τον Κώστα Καρατζά και τους πρώτους προπορευόμενους δρομείς. Μπράβο στα παιδιά, τους ποδηλάτες, εθελοντικά συνεισφέρανε στην καλή διεξαγωγή του αγώνα. Προσπαθούμε να κρατήσουμε ανοιχτό το χώρο για τους δρομείς που τερματίζουν. Μπράβο στον Σατελιάν. Ωραία. Μπράβο και στον Γιάννη Νικολακόπουλο. Παίρνετε το μετάλλιό σας και μπορείτε να πάτε στο χώρο που είναι η Σουζούκη Σφακιανάκης και να χαράξετε το ονοματεπώνυμό σας, το όνομά σας, ό,τι θέλετε πάνω στο μετάλλιο. Ανάμεσα στις μεγάλες ομάδες και στους υποστηρικτές της διοργάνωσης είναι και η Σολίν, η εταιρεία με σωλήνες στο βιομηχανικό κομμάτι του Βόλου. Μεγάλη υπόθεση για την οικονομία αλλά και το κοινωνικό κομμάτι της περιοχής Μαγνησίας, να μπορούν να υπάρχουν εταιρείες που να δίνουν δουλειές στον κόσμο. Έχουμε και τον αεροδρομέα που τερματίζει με τη βοήθεια του Θεού. Ο Σταύρος Γκαντούνας. Και έρχεται η πρώτη γυναίκα. Στα 21 χιλιόμετρα υποδεχόμαστε και χειροκροτούμε την πρώτη γυναίκα, η οποία έρχεται να τερματίσει. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ψηλά το κεφάλι, το βλέμμα. Η Εύη Φλόρου, γνωστή βολιώτισσα και προπονήτρια. Η Εύη, η οποία ήξερε τη διαδρομή απ' έξω και ανακατοτά. Θα της δώσουμε λίγο ένα λεπτό να πάρει μια ανάσα. Καλά είναι, δεν έχει πρόβλημα. Λοιπόν, Εύη, πώς είναι να τρέχεις στην πόλη σου και μάλιστα να βγαίνεις και πρώτη σε αυτή την επαιτειακή, μάλλον όχι την επαιτειακή, του χρόνου επαιτειακή, σε αυτή τη διοργάνωση, την έναντι που φαίνεται ότι μεγαλώνει πολύ. Γεια σας. Κάθε χρόνο προσπαθώ, είτε είμαι καλά είτε όχι, να τρέχω στον αγώνα αυτό. Είναι αγαπημένος μου. Και κάθε φορά τρέχω με τα χαμόγελα στα χείλη του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φαίνεται και από τον τερματισμό, μπράβο. Χθες είχες και την παρουσία σου ως προπονήτρια με τα παιδιά. Πώς ήταν και αυτό? Νομίζω είναι λίγο πιο ωραίο αυτό, να βλέπεις τα παιδάκια να είναι χαρούμενα και να ευχαριστούνται. Αφήνουμε την Εύη Φλόρου να πάρει δύο ανάσες. Θα τη δούμε στην απονομή για ως πρώτη στα 21 χιλιόμετρα. Πολύ δυνατή αθλήτρια, η βολιώτισσα, και πάμε για ένα ακόμα τερματισμό. Ζεστή ημέρα. Μπράβο στον Απόστολο Σαλαμούρα.
Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η υδροδοσία, το φυσικό μεταλλικό νερό Διός, είναι εδώ για να υποστηρίξει τις ανάγκες των δρομέων. Ήταν μεγαλύτερες σήμερα, μπορεί να φαίνεται μία μέρα λίγο τώρα συνεφιασμένη, αλλά πραγματικά ήταν πολύ εντυπωσιακό το πόσο οι δρομείς χρειάζονται την υποστήριξη και την υδροδοσία του νερού και όχι μόνο. Μέσα στη δεκάδα η Έφη Φλόρου, η πρώτη γυναίκα της γενικής κατάταξης. Θα την δούμε στο βάθρο αργότερα. Μπράβο σε όλους όσοι συνεργάζονται για να μπορεί να γίνει αυτή η μεγάλη διοργάνωση. Συνδέονται δυνάμεις. Ο Σύλλογος Δρομέων Υγείας Βόλου, ο Κώστας ο Παλάτσας και όλη η ομάδα του, μαζί με την Περιφέρεια Θεσσαλίας, την Περιφερειακή Ενότητα Μαγνησίας, το Δήμο Βόλου, το Επιμελητήριο Μαγνησίας και φυσικά όλους τους χορηγούς, δημιουργούν τις προϋποθέσεις για μια τόσο μεγάλη διοργάνωση που προβάλλει το Βόλο και μέσα από τη τηλεοπτική κάλυψη και το live streaming σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ελλάδα. Στο ύψος που βρίσκεται η αψίδα της Σουζούκης Φακιανάκης υπάρχει η γίγαντο οθόνη που μπορείτε να βλέπετε εικόνες από κομμάτια της διαδρομής. Μπορείτε να μπείτε στο link και να παρακολουθήσετε πώς πηγαίνει ο αγώνας. Έχει επιστρέψει και το Βιτάρα της Σουζούκης Φακιανάκης που είχε το χρονόμετρο που προηγούνταν από το προπορευόμενο δρομέα, τον Κώστα τον Καρατζά. Μπράβο, πολύ ωραία εικόνα, αυτά τα τελευταία μέτρα. Νιώθει ο δρομέας παγκόσμιος πρωταθλητής με τα χειροκροτήματα. Είναι μεγάλη υπόθεση, είναι πολύ ωραία αίσθηση κάθε δρομέα να έχει αυτό το χειροκρότημα, ειδικά στον τερματισμό. Ένα πολύ μεγάλο αριθμό παιδιών και οικογενειών να συμμετέχει στο παιδικό αγώνα των 500 μέτρων και στον οικογενειακό αγώνα των 2 χιλιόμετρων. Πάνω από 1.500 συμμετέχοντες δρομής, μικροί και μεγάλοι όλων των ηλικιών, δώσαν αυτή την ωραία εικόνα. Σήμερα είχαμε ένα εντυπωσιακό αριθμό και στα 5 χιλιόμετρα, πάνω από 1.500 δρομείς τρέξανε, γεμίσαν τους δρόμους του Βόλου. Ήταν πραγματικά μια πολύ ωραία εικόνα. Και τώρα συνεχίζουμε με τους τερματισμούς στα 21 χιλιόμετρα. Ήδη έχουμε τους 3 πρώτους άντρες. Η πρώτη γυναίκα, η Έφη Φλόρου στις γυναίκες, η Βολιώτισσα, ήταν και μέσα στη γενική κατάταξη, πρώτη δεκάδα. Ένα χειροκρότημα για έναν ακόμα δρομέα που έκανε τη δική του προσπάθεια. Καμία προσπάθεια δεν είναι μικρή, καμία απόσταση λίγη. Μπράβο. Ευχαριστούμε όλα τα τοπικά media, όλες τις εφημερίδες, τα site, τα ραδιόφωνα και τα τηλεοπτικά κανάλια του Βόλου, της Μαγνησίας για την υποστήριξη. Ό,τι επικοινωνείτε γίνεται σημαντικό. Αυτά τα κανάλια που προσφέρει η σύνδεση με εφημερίδες, site, ραδιόφωνο και τηλεοπτικά κανάλια δίνει μεγαλύτερη ισχύ σε μια αθλητική διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους δημοσιογράφους και όλες τις εταιρείες επικοινωνίας που είναι κοντά στην διοργάνωση του Μαραθωνίου του Βόλου.
Τέλεια. Όταν τερματίζουμε δεν κουμπώνουμε το τηλέφωνο. Χαμογελάμε στις φωτογράφους και στις κάμερες. Μπράβο στο Γιάννη Καρνασόπουλο. Ωραία προσπάθεια. Ο Θωμάς Σολωμός από την Ελασσόνα. Ένας ακόμα Λαρισαίος, δρομέας. Η Ελασσόνα έχει βγάλει καλούς δρομείς. Με το ωραίο ανάγλυφο η ευρύτερη περιοχή της Ελασσόνας και κάθε γωνιά της Ελλάδας προσφέρει εξαιρετικές συνθήκες για τρέξιμο, εξαιρετικές συνθήκες για προετοιμασία, για προπόνηση. Μπράβο και στο Θανάση Χάδο από τη Στυλίδα, την κοντινή Στυλίδα, και ο Γιώργος Λαχάκης, πολύ δυνατός και πολύ καλός στο κομμάτι της διαχείρισης της ενέργειάς του. Είναι πολύ σημαντικό για τους δρόμους να ακολουθούν την προετοιμασία τους. Λοιπόν, όσοι θέλετε να κάνετε μια αποκατάσταση, υπάρχουν τα κρεβάτια της φυσιοθεραπείας, οι φυσιοθεραπευτές. Η Εύη Φλόρου ήδη δέχεται τη φροντίδα τους. Μπορείτε να πάτε να χαράξετε το μετάλλιό σας. Είναι στο σημείο που βρίσκεται η Σουζούκη Σπακιανάκης και μπορείτε να γράψετε το όνομά σας. Είναι εκεί πίσω από το Swift, στο περίπτερο της Σουζούκη Σπακιανάκης. Είναι ο χώρος που μπορείτε όσοι τερματίσετε να πάτε και να χαράξετε το δικό σας όνομα στο μετάλλιό σας. Είναι μια ωραία πολυτέλεια και μια ανάμνηση που θα την έχετε μαζί σας. Αναψυκτικά έψα, φυσικό μεταλλικό νερό Διός, μπανάνες, ένα σαντουιτσάκι από τα food service, Καραγκατσάνης, Phoenix, η μπύρα Fix Άνευ, είναι στο χώρο του τερματισμού και μετά το μετάλλιό σας μπορείτε να τα ηγευτείτε. Πάμε να δούμε στον τερματισμό. Συνεχίζουμε. Θυμίζουμε ότι υπάρχει live streaming, υπάρχει link. Ο Κυριάκος Ορφανίδης μόλις τερμάτισε. Ο Κώστας Βερόγκος. Αγωνιστική χρόνη. Είμαστε πολύ κάτω από 2 ώρες. Δημήτρης Χαράλαμπος. Προσπαθούμε να αφήσουμε χώρο στον τερματισμό. Δίνουμε χώρο στους επαγγελματίες φωτογράφους και στις τηλεοπτικές κάμερες. Όσοι δεν είστε μέρος της διοργάνωσης, παρακαλείστε να περάσετε αριστερά-δεξιά εκτός τερματισμού. Ο Δημοσθένης Κουτσομπόργης. Ο Γρηγόρης Δίτσας. Βολιώτης ο Γρηγόρης Δίτσας, πολύ καλή εμφάνιση. Ο Πέτρος Γεωργούλας, Βολιώτης επίσης. Υψηλό επίπεδο των δρομέων στο Βόλο. Βλέπετε τώρα τερματίζουν δρομείς που έχουν κάνει κοντά στο 1.30. Μεγάλη υπόθεση, αγωνιστική χρόνη, θέλει πολλή προετοιμασία, θέλει πολύ κόπο, πολλή προσπάθεια για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα χαράς κρύβουν πίσω τους μεγάλη διαδρομή, πολλή προσπάθεια, πολλή υδρότα, μεγάλη υποστήριξη από τις οικογένειες, από τους συντρόφους. Δεν βγαίνει διαφορετικά μια ζωή πρωταθλητισμού αν δεν έχει στήριξη από την οικογένεια. Και όλο ένα θα αυξάνονται οι δρομείς. Είναι ωραία εικόνα που βλέπουμε τον κόσμο πριν από τον τερματισμό να έχει στοιχηθεί, να χειροκροτά, να επιθυμεί
τους δρομείς και να προσφέρει αυτή την πραγματικά πολύ ωραία εικόνα και στο live streaming. Και έχουμε τη δεύτερη αθλήτρια, η δεύτερη γυναίκα που τερματίζει. Και μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο στη Δήμητρα Κελεπούρη. Η Δήμητρα Κελεπούρη από τα Τρίκαλα, ο Χρήστος Μύρος επίσης τερματίζει. Λέγα και νωρίτερα πόσο σημαντικό κομμάτι είναι που η όμορη νομή, εδώ η Θεσσαλία, στηρίζει μία διοργάνωση στην άλλη. Από τα Τρίκαλα έχουν έρθει πολλοί δρομείς. Μεγάλη παράδοση και στον νομό Τρικάλων, στο κομμάτι του τρεξίματος, πολλοί δρομείς. Αυτή η εικόνα του τερματισμού είναι πραγματικά μαγική, άξιζε η προσπάθεια για όλους όσοι μπήκαν στην εκκίνηση να κάνουν πραγματικά αυτόν τον τερματισμό. Μπράβο και στο Στέργιο Παπαχρήστο. Ο Στέργιος Παπαχρήστος, τέταρτος στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Λονδίνο. Τσίλι, Τσάλα, Χρήστο και Παπαχρήστος. Είναι η τετράδα, η τετράκοπος το 2012, σε μια χρονιά πολύ δυνατή για τα ελληνικά κουπιά. Όπως και κάθε διοργάνωση, θυμίζουμε ότι έχει προσφέρει η ελληνική κοπηλασία πολλά μετάλλια. Τότε είχαν πάρει στο διπλό σκιν γυναικών. Και έχουμε την τρίτη αθλήτρια που τερματίζει. Μπράβο, συγχαρητήρια. Η Ροδάμφη Διαμαντέα στην τρίτη θέση. Στις γυναίκες οι άντρες συνεχίζουν. Λοιπόν, μπράβο. Μπράβο για τον τερματισμό. Λοιπόν, ο Στέργιος Παπαχρήστος, ο οποίος ο σκοπηλάτης. Λοιπόν, η βαριά κατηγορία, και θα μας πει και γι' αυτό γιατί έχει ενδιαφέρον, τέλος τα σκύφη ελαφρών βαρών, μια κατηγορία που μας έχει δώσει πολλά μετάλλια, άλλαξε στο Παρίσι. Πήραμε 2 μετάλλια και στους άντρες και στις γυναίκες στο διπλό σκύφη ελαφρών βαρών. Θα μας πεις και γι' αυτό, αλλά πες μας για την εμπειρία. Προφανώς οι κοπηλάτες τρέχετε, είναι γνωστό, είναι μέρος της προετοιμασίας σας. Πώς ήταν να τρέχεις σε αυτή τη διαδρομή? Μια πολύ όμορφη διαδρομή, είναι στην πόλη μου. Είχα χρόνια να τρέξω αυτόν τον αγώνα. Κάθε χρόνο είναι και καλύτερος. Βλέπω πολύ κόσμο, ο αθλητισμός είναι υγεία, μας ενώνει. Είμαι χαρούμενος για αυτόν τον αγώνα, τρέχω με πολλούς συναθλητές μου, από γενιά σε γενιά. Ο Γρηγόρης ο Τίτσας. Ναι. Και όσο μπορώ είμαι και εγώ ενεργός. Πλέον έχω σταματήσει από κοπηλασία και η ομάδα. Αλλά συνεχίζω να αθλούμε γιατί το αγαπάω. Αθλητισμός είναι τρόπος ζωής. Θύμισε μας λίγο για το κομμάτι το κοπηλατικό. Εδώ ο Βόλος έχει βγάλει κοπηλάτες. Ο Νίκος ο Σκαθήτης ήταν ένας εξαιρετικός κοπηλάτης που έχει φέρει και εκείνος μετάλλια. Πώς είναι αυτή τη στιγμή τα πράγματα στην κοπηλασία στο Βόλο? Η κοπηλασία στο Βόλο έχει παράδοση. Ξεκινάμε από το Βασίλη το Πολύμερο, 2 φορές Ολυμπιονίκης, ο Νίκος Σκαθήτης. Μετά τη σκητάλη πήρα εγώ, πολλοί παγκόσμιοι πρωταθλητές. Νομίζω ότι ο Βόλος είναι εργοστάσιο πρωταθλητών στην κοπηλασία. Αυτό οφείλει τη σκληρή δουλειά, όπως και σε όλα τα αθλήματα. Και όσο στηρίζει το κράτος, δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημα, αν στηρίζει τα παιδιά θα έχουμε και μεγαλύτερους αθλητές. Σωστά, και ο Πολύμερος έχει γίνει και πρόεδρος στην Ομοσπονδία Κοπηλασίας. Άρα υπάρχει και αυτό, είναι μεγάλη τιμή για την πόλη του Βόλου να ηγείται σε μια ομοσπονδία, δεν είχε συμβεί στο παρελθόν. Ένας τέτοιος μεγάλος αθλητής και πρωταθλητής με καταγωγή από το Βόλο. Ο Βασίλης είναι πρόεδρος αυτή τη στιγμή.